Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο ακόμη του Ιστορία μου, Αμαρτία μου. Τίποτα, χειροκροτάω μόνη μου. Κάποια στιγμή θα έχω και κοινό από πίσω. Θα κάνω εκπομπές σαν το Μουτσινά, να ξέρετε. Το έχω στο σκαριά. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για έναν πρώην κόλαφο. Πάλι δικό μου. Να ξέρεις, καλύτερες ιστορίες είναι δικές μου. Και έχω και κάνα δυο καλές από άλλους. Αλλά εντάξει, δικές μου είναι. Οι τύποι ήταν καλεσμένοι στην μπάνια, δεν τους πήρανε, μετά ήρθαν να κάνουν σχέση μαζί μου. Έχουμε και λέμε. Εγώ είμαι παιδί. Χωρισμένη. Έχω ήδη αποφασίσει ότι κρατάω μόνο μου το παιδί. Έχω γεννήσει. Είναι το παιδί κάπου 4 ετών. Λοιπόν, γνωρίζω ένα παλικάρι, από κοινή παρέα, πάλι έτσι από εξόδους, καφέ, μπουρου, λίγο social media, γιατί εκεί με είχε φίλοι, οπότε βλέπε πράγματα και ερχόμασταν σε επαφή, όπου ξεκινήσαμε να βγαίνουμε. Μου λέει βασικά την πρώτη φορά ότι επειδή ήταν ακόμη ψιλοκαραντίνα φάση, μου λέει... Πού να πάμε, μου λέει, γιατί και τα μαγαζιά κλείνουν πολύ νωρίς και αυτά. Έλα, μου λέει, σπίτι μου να ράξουμε. Με προσέχεις, σπίτι μου να ράξουμε. Λέω, ρε φίλε, όπου και να το πηγαίνεις, εγώ έτσι με το καλησπέρα σας δεν παίζει. Αλλά λέω, ας πάω, γιατί εντάξει. Μπορεί όντως να το εννοεί το να ράξουμε. Όντως, μπορώ να σου πω, πρώτη φορά που πήγα, κάτσαμε και αυτά, σκέψου, πέρασε και η ώρα. Δηλαδή, εγώ πήγα να ήταν 9 το βράδυ και έφυγα από το σπίτι του 3 το πρωί. Είδαμε τηλεόραση, είπαμε βλακίες, ήπιαμε κάτι ποτά γιατί αυτός άνοιξε ξαφνικά ένα ντουλαπάκι και είδα τον παράδεισο εγώ. Oh my! Είχε παντού τζιν και βότκες με οτιδήποτε χυμό ήθελα. Ήταν όλα πολύ καλά. Η παρέα του καλή, αλλά εντάξει ρε παιδί μου, είχε λίγο, επειδή εγώ λίγο με τα ζώδια ψιλοπιστεύω, ήταν στα ζώδια του καρκίνου. Καταλαβαίνεις ότι ήταν λίγο κλαίει μάνα μου στο μνήμα. Οπότε ήταν λίγο μιζέρια μπουλή. Πώς είπε? Αλλά έλεγες, έλα, είναι και νοστιμούλης, οπότε ξεπερνάς το ότι είναι λίγο μιζέρια μπουλή. Πώς είπε? Και ασχολείσαι. Και πυρι και τι ωραία, και κάνουμε πλάκα, και πάει καλά, και έλα λίγο να κάτσουμε. Και έρχεται κάπως να κάτσουμε δίπλα μου. Και δώστε να μου κάνει έτσι τα μαλλιά που εγώ, άμα μου κάνει έτσι τα μαλλιά, έχω μπετώσει και είμαι απλά. Άρε με πέτανε, κάνω ό,τι θες. Λέω καλά το πάει, δεν είναι και μπίχτης. Ξέρεις, εγώ δίνω μεγάλη σημασία στους αλιάριδες και στους μπίχτιδες. Δεν έχουν κανένα μέλλον μαζί μου. Στην προκειμένη το πήγαινε ρε παιδί μου πολύ ωραία και φρόνημα και τα σχετικά. Κυλάει το πράγμα, φίλοι μου και φίλε μου, ένα 8μηνο σίγουρα. Ένα 8μηνο όμως να με έχει, να βρισκόμαστε. Έγινε και το παρανάλωμα του πυρός. Καταλαβαίνεις ότι ψιλοτεριάξαμε και εκεί. Πήγαινε όλο. Λες καλά είναι. Σοβαρός είναι, μόνος του μένει. Ξέρεις, τα κοιτάς και αυτά, ρε παιδί μου. Δουλεύει, όχι από οικονομικής άποψης, αλλά λες ότι ο άλλος δεν είναι και φίνας. Γιατί άμα είναι τεμπέλης, λίγο κάπου χάνει. Τώρα, άμα είσαι γυναίκα, καταλαβαίνεις εσύ, δεν χρειάζεται να σου πω πολλά πράγματα. Και όλα τα καλά τα έχει. Ηλικιακά ήταν 37 χρονών. Λέω, εντάξει ρε σιχά, δηλαδή είσαι καλά. Έχετε κάπου 8 χρόνια διαφορά είχαμε. Λέω, είμαστε ωραία. Εντάξει, εγώ έχω και το παιδάκι μου. Προφανώς φαντάζομαι ότι έχει αποδεχτεί την κατάσταση. Φαντάζομαι. Υπήρχε μια φαντασία μεγάλη, παιδί μου, πολύ φαντασία. Εκείνη τη μέρα, πολύ φαντασία. 8 μήνες είχα πάρα πολύ μεγάλη φαντασία. Να σου σημειώσω ότι είχε έρθει μια φορά να με βρει, που εγώ ήμουν πολύ αρνητική σε αυτό, γιατί δεν θέλω να γνωρίζουν τα φύχηψη που βγαίνει το παιδί μου. Ξέρεις ότι την ύπαρξή του, ξέρεις ποιο παιδάκι είναι. Δεν θέλω, δεν θα σε παρουσιάσω ποτέ να σου πω α, από εδώ το παιδί μου, α, από εδώ τη σχέση μου. Δεν έχει τύχει αυτό. Δεν είμαι αρνητική, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχει τύχει. Λοιπόν, ούτε θα τον έφερα σε δύσκολη θέση. Εκτός και αν μου έλεγε ότι ξέρεις κάτι, μετά από τόσο καιρό θέλω να γνωρίσω το παιδί σου. Θέλω να με βρίσκει σε κάτι κούνιες, να μου φέρει καφέ. Εγώ ένιωσα μια ενόχληση, αλλά να σου πω απ' την άλλη, μου ψιλοάρεσε και λίγο που πήρε πρωτοβουλία να με νοιαστεί ότι να μου φέρει καφέ στις κούνιες που ήμουνα με το παιδί μου. Δεν έδωσε δικαίωμα να κάνει κάποια περίεργη κίνηση και τα σχετικά, αλλά θεώρησα ότι με όλο αυτό έχει αποδεχτεί γενικότερα την κατάσταση του η κοπελίτσα έχει ένα παιδί και το μεγαλώνει μόνη της. Φαντάζομαι. Λάθος. Δεν το είχε αποδεχτεί. Απλά ο τύπος σου έλεγε με βολεύει χαρά γιατί δεν μου έχει βάλει καμιά ταμπέλα, γιατί αυτό είναι καινούριο. Είναι τη γενιά την τελευταία δεκαετία. Του τύπου δεν έχουμε ταμπέλα, αλλά μην κάνεις και κάτι με κάποια άλλη. Αλλά και θέλω να είσαι δικιά μου, αλλά δεν μπορώ να σε παρουσιάζω και στον κόσμο. Ρε, δεν καταλαβαίνεις τώρα τι σου λέω. Ήταν μια κατάσταση παράνοια. Και ενώ υπήρχε μια ηρεμία, ξέρεις, άρχισα εγώ λίγο να νευριάζω του τύπου 8 μήνες τι κάνουν. Δηλαδή σε λίγο θα κλείσουμε χρόνο και δεν θα βγαίνουμε με κοινές παρέες. Ή οι κοινές παρέες θα ξέρουν απλά ότι κάνω παρέα μαζί του. Γιατί έχει σε κάτι να ντραπεί για την παρουσία μου. Τελική τι δουλειές κάνω. Του γκέι τέλος πάντων. Είμαι υπεύθυνη των πράξεών μου, γουστάρω, κάνω ό,τι γουστάρω τέλος πάντων. Δεν φετσώνω κανέναν οικονομικά ή πάμε, ρολάρουμε σωστά. Παιδιά, και του κάνω συζήτηση ότι ρε παιδί μου, πού θα πάει όλη αυτή η ιστορία, κάπως πρέπει να είμαστε μαζί, δεν είμαστε, να ψαχτώ για κάτι άλλο. Γιατί το απαρνείς όλο αυτό το πράγμα. Εντάξει μου λέει ρε χαρά, πώς θα πω στη μάνα μου ότι τα έχω με μία με παιδί. 37 χρονών, μαντράχα.
γύρισε να μου πει πώς θα πει στη μάνα του ότι έχω εγώ παιδί. Δηλαδή, να πω ότι ήθελα να το φορτώσω, να σου πω ναι, έχεις δίκιο. Άλλο την έκανε τη δουλειά, δεν είναι δικό μου κοπέλα μου. Αλλά η απάντησή μου κιόλας εκείνη τη μέρα, δεν το ξεχάσω, είναι σαν να το έκανα χθες αυτό το πράγμα. Το πρόβλημα, γλυκούλη μου, δεν είναι το ότι εγώ έχω παιδί. Είναι το ότι είσαι 37 χρονών και έρχεσαι να μου πεις πώς θα πω στη μάνα μου. Δηλαδή, οτιδήποτε γίνεται το λέω στη μαμά. Αλήθεια. Και νομίζω ότι έχεις επιλογές να είσαι μαζί μου. Και ότι εγώ θα πω, α, μωρέ, κάνει υπομονή. Δηλαδή. Τίποτα. Από τότε ξεκίνησε η κατρακύλα μου στο να μην πιστεύω ότι υπάρχει άνθρωπος εκεί έξω, να το ξέρεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή, είπα τι γίνεται. Και κάπως έτσι έληξε άδοξα όλο αυτό. Εντάξει, με ψιλοκυνήγησε λίγο μετά και έχω παρεξηγήσει και έχω αγόρι μου, αυτά δεν είναι παρεξηγήσιμα. Το πες τεφαρίκι. Είμαι ένας μαμάκιας αργόσπονος. Δεν κάνω τίποτα άλλο στη ζωή μου. Γι' αυτό και να σας πω την αλήθεια, μέχρι τώρα που νομίζω έχει σαρανταρίσει, μάντεψε. Είναι μόνος του. Αυτή ήταν η ιστορία με τον τύπο, να σου πω. Γενικά να αποφεύγετε καταστάσεις τέτοιες. Γενικά να αποφεύγετε τους ανθρώπους που δεν αποδέχονται ό,τι είσαστε. Τι είσαι, γυναίκα με 15 παιδιά, θα αποδεχτείς και τα 16 άτομα αυτής της κατάστασης. Τα 15 παιδιά μου και εμένα. Έτσι πάει η ιστορία αυτή. Φιλιά.